Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Το βλέμμα στην επόμενη μέρα της συμφωνίας στρέφει πλέον το Μέγαρο Μαξίμου. Παρά την ικανοποίηση για την ολοκλήρωση της τεχνικής συμφωνίας εντός χρονοδιαγράμματος, οι προκλήσεις για το κυβερνητικό επιτελείο παραμένουν. Η κυβέρνηση θέλει να πάει στο Eurogroup της 22ης Μαΐου, έχοντας κλείσει τα προαπαιτούμενα και έχοντας μια ξεκάθαρη δέσμευση για την ελάφρυνση του χρέους και τη μεσοπρόθεσμη δημοσιονομική πορεία της, που θα διευκολύνει την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να εντάξει την Ελλάδα στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης και θα επιτρέψει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να συμμετάσχει στο πρόγραμμα. Το άνοιγμα των καταστημάτων για 30 Κυριακές το χρόνο πέρα των 8 που επιτρέπει σήμερα ο νόμος φέρνει η κυβέρνηση. Ο Υπουργός Οικονομικών δήλωσε ότι οι περιοχές που τα καταστήματα θα είναι ανοιχτά θα είναι οι τουριστικές, αναφέροντας τον Δήμο Αθηναίων και συγκεκριμένα το ιστορικό κέντρο, την παραλιακή ζώνη της Αττικής από τον Πειραιά έως το Σούνιο, καθώς και την περιοχή γύρω από το αεροδρόμιο των Σπάτων. Για τον καθορισμό τώρα των τουριστικών περιοχών θα λαμβάνεται υπόψη ο αριθμός των κλινών που υπάρχουν και θα πρέπει να ξεπερνούν τις 2.000. Τα Starbucks έχουν ένα μικρό πρόβλημα στο Ντουμπάι, τον ανταγωνισμό από την ελληνική startup Mikkel Coffee Company. Με αυτή τη φράση αρχίζει η ηλεκτρονική έκδοση του περιοδικού Forbes το ρεπορτάζ για τις επιδόσεις της αλυσίδας καφέ Mikkel στο Ντουμπάι, όπου άνοιξε το πρώτο κατάστημα εκτός ελληνικών συνόρων τον περασμένο Φεβρουάριο. Η αλυσίδα που δημιουργήθηκε το 2008 εν μέσω οικονομικής κρίσης έχει ήδη ανοίξει 7 καταστήματα στο Ντουμπάι και ετοιμάζει ακόμα 13, ενώ στα σχέδιά της είναι η επέκτασή της στα υπόλοιπα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και τις χώρες του Αραβικού Κόλπου. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με τον γενικό δείκτημα να κυμαίνει 734,45 μονάδες, καταγράφοντας οριακά κέρδη 0,07%. Τοτικά κινούνται τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.